Γεια σας. Ποτίζοντας όλο τον Αύγουστο τις ελιές, άδειασε η στέρνα που έχω στην αυλή. Ευκαιρία να την καθαρίσω και να την επισκευάσω. Γιατί έχανε σιγά σιγά νερό. Είναι χρήσιμη για τα ποτίσματα για να μην καταναλώνουν νερό από το πολύτιμο δίκτυο ίδρυυσης. Το πρώτο που έπρεπε να γίνει είναι να χτυπηθεί καλά με ένα πιεστικό για να ξεκολλήσουν όλα τα μαυρίδια που έχει στα τυχώματά της και να καθαριστεί. Εύχομαι αυτό το βίντεο να παρακινήσει κάποιους να μην χαλάσουν τη στέρνα τους, γιατί ίσως πολύ σύντομα τους χρειαστεί όπως πάει ο καιρός. Στη συνέχεια πρέπει να μπω μέσα να εκτιμήσω τη δουλειά και να αποφασίσω με τι τρόπο θα την επισκευάσω. Πρώτα όμως θα κάνω μια πατέντα για να έχω καλό αερισμό εκεί κάτω, γιατί εκτός το ότι είναι αποπνικτικά από την υγρασία, όταν θα βάφω θα έχει και αναθυμιάσεις. Ενώνοντας αρκετές σακούλες σκουπιδιών λοιπόν, τις έκανα σαν μακριά σωλήνα και βάζοντας ένα ανεμιστήρα από τη μία μεριά ώστε να σπρώχνει αέρα, δημιούργησα ένα αγωγό εξαερισμού που θα τον κρεμάσω μέσα για να μου στέλνει αέρα κάτω. Όταν στέγνωσε η στέρνα, κατέβηκα για να εκτιμήσω τη δουλειά. Καταρχάς, έψαξα να βρω εμφανή σκασίματα που δικαιολογούν διαρροή. 3 μόνο βρήκα, όχι πολύ μεγάλα. Χτυπώντας τα τυχώματα, επισήμανα τα σημεία που είναι κούφιο από μέσα για να τα ελέγξω μετά. Μια άλλη ένδειξη διαρροής είναι τα βρεγμένα ακόμη σημεία στα τυχώματα. Αυτό δείχνει ότι από μέσα έχει νερό. Σημείωσα λοιπόν τα επικίνδυνα μέρη και σε πρώτη φάση θα σκάψω για να αφαιρέσω τα σαθρά και να δημιουργήσω φωλιά για να σταθεί το τσιμέντο που θα τα γεμίσω. Έσκαψα ένα-ένα τα σημεία και μετά καθάρισα τις τρύπες από σκόνες με μια ηλεκτρική σκούπα. Όταν τα τελείωσα όλα, ετοίμασα ποταμίσια μου με τσιμέντο και κατέβηκα πάλι για να γεμίσω τα σημεία που άνοιξα. Όπως όλοι ξέρουμε, μετά θέλουν τρίψιμο με βρεγμένο σφουγγάρι για να μην σκάσει το τσιμέντο. Τα υπόλοιπα ύποπτα σημεία δεν έχουν εμφανείς ρογμές, οπότε θα τα περάσω με ό,τι υλικό αποφασίσω να χρησιμοποιήσω στο τέλος. Οι επιλογές που έχω τώρα είναι 2. Πρώτον, να την περάσω όλη εσωτερικά με ποταμίσιο άμμο και τσιμέντο. Αλλά η επιστήμη πια λέει ότι δεν είναι για πόσιμο νερό το τσιμέντο. Η άλλη επιλογή για να είναι πόσιμο το νερό είναι να περαστεί με τσιμεντοειδές 2 στοιχείων που να έχει πιστοποίηση για πόσιμο. Ωραία λέει. Θα επιλέξω ένα από τα 3 που κυκλοφορούν στην αγορά και θα την αλείψω. Μέτρησα λοιπόν κάθε διάσταση της στέρνας και υπολόγισα το εμβαδόν επιφανείας γύρω-γύρω και το πάτωμα. Αφήστε το. Πίκρα. Θέλω από 700 με 900 ευρώ ανάλογα τη μάρκα του υλικού που θα χρησιμοποιήσω. Πήρα την απόφαση λοιπόν να πάρω μόνο ένα σακί με 50 ευρώ περίπου και να περάσω 2 χέρια μόνο στα επικίνδυνα σημεία. Και αν κάποτε διψάσουμε, την περνάω όλη. Ξεκίνησα από τη βάση βάφοντας γύρω-γύρω γιατί ήταν υγρή. Μετά, στα πλαϊνά όπου είχε υγρασία, την πέρασα. Μετά από 2 χέρια θεωρώ ότι δεν θα έχω διαρροή. Βγαίνοντας έξω δεν μπορούσα να βλέπω το καπάκι έτσι και τα σκασίματα γύρω-γύρω στο πρεβάζ. Οπότε, αφού κάλυψα με το ίδιο υλικό τις ρογμές περιμετρικά, ασχολήθηκα να βάψω το καπάκι, το οποίο με πέδεψε αρκετά θα έλεγα, γιατί δεν το έπιανε ούτε προπάνιο, ούτε βούλτσα, ούτε τίποτα. Μόνο όταν έβαλα στον τροχό αυτό το εργαλείο με τις ατσαλένιες πλεξούδες, κατάφερα να το βάλω χέρι. Στο τέλος, το πέρασα και ένα χέρι αντισκοριακό και είναι έτοιμο. Όπως βλέπετε δεν έχει καμιά σχέση με το πώς ήταν πριν. Λίγες μέρες μετά, αφού τελείωσα, έριξε την πρώτη βροχή για φέτος στο χωριό. Ήδη έχει πιάσει 6 κυβικά νερό. Εδώ σας αφήνω. Γεια και χαρά σας.